για YouTube KW468 εδώ και αυτό είναι το πρώτο μας live commentary. Όπως βλέπετε το παιχνίδι που θα αρχίζω να παίζω το λένε Contra Wars. Κάτι για αυτό το παιχνίδι. Αυτό το παιχνίδι το βρήκα εγώ και κάτι φίλοι μου. Γιατί όπως οι περισσότεροι από εσάς στο gaming παίζετε ή Xbox ή PlayStation 3. Εγώ με τους φίλους μου τέλος πάντων παίζαμε PlayStation 3 και για κάποιους προσωπικούς λόγους δεν το έχω άλλο το PlayStation 3 και θα το πάρω σύντομα, πιστεύω, ελπίζω κιόλας. Εκεί που ψάχναμε στο Facebook, γιατί είναι Facebook παιχνίδι, βρήκαμε αυτό το παιχνίδι που το λένε Contra Wars. Μας άρεσε, το παίξαμε, το χαρήκαμε κτλ. Εγώ τώρα αυτό το channel το άρχισα για τον λόγο ότι θέλω να κάνω ένα άλλο channel όταν θα αρχίσω να ξαναπαίζω PlayStation 3. Και τώρα αυτό είναι, να σας πω, ένα channel για προετοιμασία. Ναι, εμείς στο PlayStation 3 παίζουμε Call of Duty, συγκεκριμένα Black Ops 2. Αλλά τώρα που θα βγει το Ghost, θέλαμε να κάνουμε μια προετοιμασία. Τέλος πάντων, για να κάνουμε ωραία βιντεάκια και έτσι. Να ξέρετε, στο Contra Wars εδώ πέρα τώρα μπορεί να μην είμαι και ο καλύτερος, γιατί είχα πάει στο αδερφό μου και αφού βρήκα την ευκαιρία άρχισα να παίζω λίγο PlayStation, ξέρετε, μετά από τόσο καιρό. Ναι, εδώ ένα kill. Δεν μας μέτρησε πόντους επειδή είμαστε λίγα άτομα. Τέλος πάντων, ας συνεχίσουμε. Λίγα λόγια για το gameplay. Αυτό νομίζω είναι MP5. Δεν είμαι σίγουρος. Και να, επιτέλους πήραμε πόντους. Shit, κόλλησα. Έχει ένα μικρό leg εδώ πέρα. Ναι. Να σας πω κάτι για μένα τώρα. Με λένε Κώστα, είμαι 14 χρονών και ζω στη Γερμανία. Ναι, καλά το ακούσατε, ζω στη Γερμανία. Τέλος πάντων, καταρχήν εγώ είχα την ιδέα να φτιάξω YouTube channel, πιο πολύ επειδή οι Έλληνες στο YouTube δεν είναι πολύ ενεργοί, να σας το πω έτσι, και ήθελα να αρχίσω. Έτσι απλώς, ξέρετε. Λοιπόν, εμένα εδώ με λένε Virtual Toxic στο παιχνίδι, για τον εξής λόγο ότι στο PlayStation πριν μου το πάρουνε και πριν το χάσω, είχαμε μια clan, την έλεγαν Virtual Gaming, την έχουμε ακόμα και κάποια από τα μέλη μας παίζουν ακόμα. Τέλος πάντων, είμαστε η clan Virtual Gaming, θα φτιάξουμε σύντομα YouTube κιόλας και αυτά. Να ξέρετε ότι το quality από το βίντεο μπορεί να μην είναι και τόσο καλό, επειδή το βγάζω από το κινητό μου, επειδή δεν έχω την ευκαιρία να πάρω ακόμα Elgato ή HDMI PVR2 και μόλις φτιάξω το καινούριο channel μου και πάρω το PlayStation και τα λοιπά, που μάλλον θα πάρω PlayStation 4 μόλις πάρω, δεν είμαι σίγουρος αν θα παραμείνω στο PlayStation 3. Θα βάζω gameplays μέσα από Battlefield 4, Call of Duty Ghost, τα επόμενα Call of Duty που θα βγουν, γιατί είμαι πολύ Call of Duty fan. Και εντάξει, αυτά. Αυτό είναι ένα deathmatch και παιχνίδι. Εντάξει, είναι το πρώτο μου commentary. Ναι. Ο ξάδερφός μου άρχισε πριν λίγο καιρό να σας πω το YouTube. Έχουν και αυτή μια clan στο Call of Duty, τη λένε Ammo Clan. Παλιά ήμουνα, βασικά αυτός που έχει την clan, ο αρχηγός, να σας το πω έτσι, είχε μια άλλη clan, την έλεγαν Game Fruits. Ήμουνα κι εγώ μέσα. Και τώρα που έφτιαξα την Ammo Clan δεν είχα ούτε εγώ ούτε αυτή η όρεξη να είμαστε μέσα.
Και όταν έφτιαξαν καινούργια, εγώ δεν μπήκα απλώς. Γιατί ήθελα να κάνω κάτι με τους φίλους μου και όχι με κάποιους Γερμανούς, ό,τι να είναι. Δεν είμαι και πολύ Γερμανός, έτσι, φεν. Εντάξει. Δεν είμαι, αλλά εντάξει, και hater, δεν είμαι και hater. Κάποιοι φίλοι μου που μπορεί να το δουν αυτό το βίντεο, να ξέρετε ότι αυτό το channel δεν είναι κανονικό channel, είναι προετοιμασία μόνο για το κανονικό channel που θα φτιάξω όταν αρχίζω και παίζω ξανά Call of Duty. Τέλος πάντων, άνετα θα μπορούσα να είχα κάνει και εγώ ένα channel που να μιλούσε γερμανικά, γιατί έτσι κι αλλιώς η γλώσσα την ξέρω. Αλλά όπως σας είπα, οι Έλληνες είναι πολύ ενεργοί στο YouTube. Ήθελα να φτιάξω και εγώ YouTube για να κάνω support και άλλους Έλληνες YouTubers και μπλα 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 μπλα. Τέλος πάντων. Κάποιος είναι εδώ μέσα. Καμπέρις. Ποιος έξω. Έχουν πιο καλά όπλα από μένα. Δυστυχώς. Τα άλλα τα όπλα δεν τα έχω να βαθμισμένα και δεν είμαι και μεγάλο level. Ψόφος. 6-16. Σας είπα κιόλας, έχω και καιρό να παίξω. Δεν μπορούσα να κάνω κάτι καλύτερο πλέον. Ναι, και όλοι με το shotgun. Ναι, shotgun. Πολύ ωραίος. Συχνά έχω δει και κάποιους Έλληνες να παίζουν αυτό το παιχνίδι και έμεινα έκπληκτος, γιατί δεν είναι και από τα καλύτερα παιχνίδια, shooters παιχνίδια. Εγώ το έπαιξα μόνο και μόνο επειδή δεν είχα PlayStation, αλλά τέλος πάντων. Έμειναν ακόμα 50 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Δεν τα πάμε και πολύ καλά. Δεν πειράζει όμως. Είχα έτσι κι αλλιώς καιρό να παίξω. Ναι. Υπάρχει περίπτωση στο επόμενο μου βίντεο να βάλω να κάνω commentary. Συνήθως θα κάνω live commentaries, γιατί gameplays δεν μπορώ να παίρνω έτσι και να τα βάζω. Που θα είναι ένα mode που είναι σαν domination. Το λένε tactical conquest εδώ πέρα. Αχα, grenade, wow, ωραία. Σε λίγο το commentary μας είναι στο τέλος του. Βασικά τώρα είναι στο τέλος του. Και τέλος πάντων βγήκαμε πρώτο τελευταίο. 4 έως 5. Δεν πειράζει. Την επόμενη φορά καλύτερα. Να θυμάσαι ότι αυτό ήταν το πρώτο μου gameplay. Το πρώτο μου gameplay μετά από τόσο καιρό. Gameplay. Το πρώτο μου παιχνίδι μετά από τόσο καιρό. Τέλος πάντων. Παιδιά, αυτά ήταν για σήμερα. Live commentary. Και τα λέμε στο επόμενο live commentary μας. Στο επόμενο βίντεο.